Γεια σας παιδιά, γύρισα. Δεν κλείνω. Σας το είπα και στο προηγούμενο βίντεο μου. Δεν θα κλείσει το σουδούμι. Τώρα μετά το βίντεο μας θα αλλάξω την παρουσίασή μου. Το στυλ μου είναι αυτό. Κοίτα, αυτό το Stardust, άμα μπείτε το Stardust ένα άλλο Stardust, όχι το Access ένα άλλο, σας το δίνει δωρεάν, όπως θα καταλάβετε. Δηλαδή, εδώ τώρα θέλω να αλλάξω λίγο make-up στην κούκλα μου. Άμα θέλετε βοηθήστε με. Βοηθήστε με ενώ βλέπετε. Λοιπόν, αργεί λίγο. Έχω και πολλά πράγματα. Το μουστάκι δεν πειράζει έτσι. Δηλαδή και να την άφηνα έτσι χάρη. Κάνω καλά. Δηλαδή αυτό μπορεί να μαυρίσει όλο. Αυτό το μαύρο. Ναι, αυτό το μαύρο δεν έγινε έτσι. Λοιπόν, τέλος πάντων, δεν το δεν το αποθήκευσα ευτυχώς. Έχω και αρκετά λεπτά για να αγοράσω καλούς βλεφάτες. Παιδιά, επειδή έχω λείψει πάρα πολύ καιρό, λέω να αλλάξω λίγο τη μία της στην κουπιόνι. Λέω να της βάλω φτύνα. Αλλά χάλια είναι αυτή τη μύτη. Κοιτάξτε δηλαδή πώς είναι. Έλεος. Έλεος είναι με αυτή τη μύτη, παιδιά. Μη τη βάζετε, εντάξει. Και σκέφτηκα να κλείσω σε κάποιες το λογαριασμό της κούκλες μου. Όχι αυτήν ίσως, ούτε τις άλλες που ξέρουμε. Θα σας δείξω μετά τις άλλες μου τις κούκλες. Θέλω να κλείσω σε άλλες μου κούκλες που δεν μπαίνω. Θέλω να τις κλείσω το λογαριασμό. Εντάξει τι κάνουμε. Πάμε Google. Πώς να κλείσω τον λογαριασμό μου στο πάντα. Πώς να διαγράψω το λογαριασμό. Πώς τερματίζω το λογαριασμό μου και ναι. Εδώ. Πώς που είμαστε πάντα φεύγεις ένας φίλος είναι φίλος. Αλλά αν αυτό θέλεις πάτησε απλώς εδώ και ο λογαριασμός θα τερματιστεί. Δηλαδή, όπως βλέπετε εδώ πέρα θα πατήσουμε και θα τερματιστεί. Λοιπόν, βγαίνουμε από το κούκλα και μπαίνω σε μια άλλη κούκλα. Ναι. Θα έχει ένα προβληματάκι εδώ και θα στείλω. Παστλόμενα εδώ. Ελάφα. Και πείτε μου ότι θέλω να σβήσω. Τι με λένε. Δώκα. Νομίζω κατάλαβα ποιος είναι. Πείτε ότι θέλω να κλείσετε αυτήν την κουκλή το λογαριασμό. Δεν μπαίνω και πολύ.
Φυσικά καθόλου δεν παίρνω σε αυτές τις κούκλες να μπουν στο level. Κι ας έχω άσχετα 18 χρυσά. Κοιτάξτε πώς κλείνουμε το λογαριασμό. Ναι, εντάξει. Δηλαδή, άμα κλείνουμε το λογαριασμό, δεν θα έχουμε τέτοιο. Τι είναι, χάλια. Λοιπόν, πατάμε εδώ πέρα. Πώς. Όπα. Γιατί δεν γίνεται. Δεν γίνονται, ρε. Α. Πώς να γράψω. Αλλά παιδιά φοβάμαι μην κλειστεί. Ναι, φοβάμαι παιδιά μην κλειστεί τέτοιο. Αλλά πάντως άμα δείτε στις Lil Power 1, 2, 3, το έχει διαγράψει στο δικό του στο Stardol. Άμα θέλετε κάντε το κι εσείς. Εσείς έδειξε γράψε, λοιπόν θα γράψετε πώς πάμε στο... Πάτε το Google. Μετά το Google, πατάτε το Google και πάτε το έτσι. Και πατάτε πώς να διαγράψω το Stardol, όπως το είχα γράψει εγώ. Και θα σας βγάλει το πρώτο που θα δείτε. Και αυτό. Γεια σας παιδιά, τα λέμε σε επόμενο βιντεάκι. Bye!